Κύριε Μάτι, για σταματήστε λίγο. Ευπρέπεια. Λοιπόν, καλή σας μέρα. Τι μας κάνατε, μας αναγκάσατε να κάνουμε πράγματα. Είμαστε πρέπει να πάτε για μπάνιο. Και μας αναγκάσατε να είμαστε στο καυτό ήλιο. Είμαστε εδώ. Είμαστε πράγματι πάνω σε ένα... Γι' αυτό επειδή ξέραμε ότι υπάρχει... Δήμαρχε, δεν ξέρω αν έχει φτάσει το θέμα αυτό εδώ. Εδώ ο δρόμος... Όχι, σκεφτήκατε και τον άνοιξα. Ένας. Όχι, τον άνοιξε ο προηγούμενος Δήμαρχος. Ο Γιόνης. Ο Γιόνης τον άνοιξε. Μισό λεπτό, πάνε μια αποφάση στο Δημοτικό Συμβουλίο να διευθετήσω όλα την πλευρά πάνω που είσαι. Με όπως βάλαμε, ξεκίνησαμε από την κάτω μεριά να βάζουμε κορίνες στο κέντρο του δρόμου, προκειμένου να μην παρκάρουν εξαιτία μας. Συγγνώμη. Στα 15 μέτρα τα βάλετε στα 7 και τα χωρίσατε κιόλα. Για να μην μπορούμε ούτε στον καράγκο. Δεν μπορούμε να κατέβουμε κάτω. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Ο Δήμαρχος να ακούσει είναι μεγάλη υποδείξη. Ένας-ένας. Παιδιά, ένας-ένας. Πείτε μου ακριβώς. Δεν υπάρχει ασφάλεια σε αυτό το δρόμο. Όχι, όχι, όχι. Δεν υπάρχει ασφάλεια σε αυτό το δρόμο, Δήμαρχε. Πρώτο. Αυτό όπως έρχεται ο κάθε Αθηναίος για να πάει στην παραλία ή όπου αλλού θα πάει. Δεν υπάρχει ορατότητα. Δεν υπάρχει ορατότητα γιατί ενώ είναι διπλός εδώ ο δρόμος, βλέπεις ότι εδώ είναι μεγάλη επικλινότητα. Έτσι. Εδώ το θεωρεί σαράμπα και μόλις φτάσει εκεί που είναι τώρα το αυτοκίνητο που πάει να κάνει τη στροφή, ο ένας προσπερνάει τον άλλον και γίνονται κόμμα. Μητέρες με παιδιά. Άνθρωποι με ειδικές ανάγκες έχουν βάλει και αυτές τις... Όχι, επιδεινώνεται. Επιδεινώνεται. Εάν γίνει μονοδρόμηση, θα πούμε κάτι άλλο. Επιδείνωση. Πεζοδρόμια δεν υπάρχει. Γιατί να πάνω οι κολόνες. Δεν περνάει καρός. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει πεζοδρόμια. Γιατί να πάνω οι κολόνες. Πάμε να το δούμε. Για να πάρει πεζοδρόμια να με βαθεί. Ελάτε να το δείτε. Πάμε πιο κάτω, Κυμαρκιά. Έλα πιο κάτω. Ελάτε να το δείτε το πεζοδρόμιο. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια μέχρι κάτω. Ελάτε να τα δείτε τα πεζοδρόμια. Βεβαίως. Το πρόβλημα είναι... Ρε παιδιά, ένας ρε παιδιά. Εγώ είχα πείσει τη μηχανή. Δεν ακούσει. Τη κυρία πήρε το αυτοκίνητο, πέρασε τράκαρη και σηκώθηκε και έφυγε. Τράκαρη πήρε το αυτοκίνητο. Θεωρούν ότι αυτός ο δρόμος είναι μεγάλη συγκλοβορία. Τα δε φώτα που είναι δεξιά και αριστερά. Είναι κυρτώματα, κυρτώματα, όχι σαμαρά. Κυρτώματα. Μετά, μονοδρόμηση δήμαρχη από εδώ και άλλο από κάτω. Αύριο θα σας έρθει μήνυση. Δεν δουλεύουν αύριο οι αμήνυσοι. Η μητέρα μου έπαθε κάταγμα από τα 27 πόντους ύψος πεζοδρομίου. Το δικό μου είναι. Το δρόμο που δεν υπάρχει 27 πόντους ύψος. 27 πόντους. Δεν μπορεί να ανέβει η ανάπη ως άνθρωπος. Από το νοσοκομείο της Κορίνθου, το οποίο έχω συνοηθεί με τον δικηγόρο μου με κάποια άλλα στοιχεία για να σε έρθει αύριο η μήνυση. Αυτό να το γνωρίζετε προκαταβολικά. Πετε εσείς, κυρία μου, που πάθατε με το παιδί. Τι πάθατε, καρά. Έχουν κλειστό. Εκεί που δεν έχει πεζοδρόμιο. Είμαι γιαγιά, έχω δύο εγγόνια. Είχα και τον άνδρο με το καροτσάκι και μου είπε ο περσινό δήμαρχο την ώρα που του μιλούσα. Όπω εσεί μου γύρισε, με συγχωρείτε, τον ποπό του και μου λέει να μην τον βγάλετε. Έχετε να κάνει διαφήμιση. Είναι αυτή η απάντηση δημάρχου. Λοιπόν, την ώρα που πέφτει έχει ένα. Μια λαφούβα μεγάλη, σας μιλάω εν τιμή, δηλαδή το ένα το παιδί μου το πήρε η φόρη μου, γιατί δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Δήμαρχε, μετά τα φώτα αυτά δίνουν την αίσθηση ότι είσαι σε μικρό δρόμο. Κάθε δέκα μέτρα υπάρχει μια φορά που μπορεί να γίνει. Γιατί τόσο φώτα. Άρα το ζήτημα είναι εκεί μετά το δρόμο. Φυσικό να είναι πεζοδρόμια να είναι ελεύθερο. Πεζοδρομία είναι ελεύθερο. Ούτε από εδώ και κάτω. Γιατί εδώ μπροστά έχει. Αυτό το μεταξύ είναι εκεί. Μπορεί να μην περνάει καροτσάκι. Εκεί κάτω. Αλλά από εκεί και κάτω δεν έχει. Γιατί εδώ έχει. Κάνε όμως
ακούσω εγώ ένα παράπονο. Είναι σημαντικό αυτό. Αυτό το αυτοκίνητο που βλέπουμε, το πρώτο δεξιά παρκαρισμένο, το βλέπετε. Μάλιστα. Ακριβώς απέναντι έχει πάρκινγκ. Ναι. Και αν πάμε συγγνώμη. Δεν θα πάρκινγκ εγώ και μου το έχετε κλείσει. Δεν σ' άκουσα. Έχω αυτοκίνητο μέσα. Έχει μείνει αυτοκίνητο μέσα. Για να λύσουμε τα προβλήματα, δεν υπάρχει λόγο. Να πάει στο πάρκινγκ. Ένα λεπτό. Εγώ δικό μου πάρκινγκ δεν μπορώ να πω στο πάρκινγκ. Ένα λεπτό, σα παρακαλώ. Σα παρακαλώ να μην πω και εγώ κάτι. Βεβαίω. Λοιπόν, αυτό το βλέπουμε δεξιά. Το δικό μου. Είναι το δικό σα. Βεβαίω. Γιατί δεν το πάτε απέναντι. Έχω πάρκινγκ και δεν μπορώ να το βάλω. Ένα λεπτό, σα παρακαλώ. Ήρθαμε στην τεχνική υπηρεσία και είπαν ότι θα έρθουν να κοιτάξουν τι ακριβώς συμβαίνει. Για να μου ανοίξουν το πάρκινγκ. Εγώ σας αυτό λέω έγινε το Μάιο. Και από το Μάιο ακόμα έρχονται. Ένα λεπτό. Συγκεκριμένα σας μιλώ. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Για τον ίδιο λόγο που έχω και εγώ το αυτοκίνητο μου στον δρόμο. Και εγώ το έχω εκεί πέρα. Δεν είναι τίποτα για πινακίδα. Δεν απαγορεύεται. Να βάλουμε πινακίδα. Όπως έπασε η μητέρα μου. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Αν δεν υπήρχε αυτό. Κύριε λογοθέτη, Παύλο με Κύριε λογοθέτη, γιατί το αυτοκίνητο να πάει απέναντι στο πάρκινγκ. Πείτε μου εσείς γιατί θα θέλατε να πάει στο απέναντι πάρκινγκ το αυτοκίνητο. Διότι όπως είναι η γραμμή, βλέπετε πως είναι μονογραμμή. Δεν χωράει ένα τώρα, βλέπετε πέρα το αυτοκίνητο εκεί. Δεν χωράει ένα δίπλα αυτοκίνητο. Απέναντι θα χωρέσει. Οπότε, κύριε λογοθέτη, παιδιά, θα μιλήσουμε. Ένα θα μιλήσει, όχι δέκα. Κύριε λογοθέτη, αν βγάλει όλα τα αυτοκίνητα στον δρόμο, τότε τι κάνει, διευκολύνει τα διεχόμενα αυτοκίνητα. Όχι, θα το δούμε. Όχι, θα το δούμε. Αυτό είναι το σημείο. Κύριε λογοθέτη, όταν τα αυτοκίνητα είναι μαζεμένα υποχρεωτικά, είναι πιο περιορισμένα. Να μας διασφαλίσει ο Δήμαρχος. Υποχρεωτικά τα αυτοκίνητα προλάβουν με μικρότερη ταχύτητα και είναι πιο ασφαλή. Διασφαλίζει ο δρόμος. Δεν μειώνουμε την ταχύτητα με αυτόν τον δρόμο. Εμείς δεν μειώνουμε την ταχύτητα. Μα αποδείχνουμε σε εμάς. Θεωρώ ότι όταν θέλουμε να κάνουμε ένα έργο, πρώτα διασφαλίζουμε τις προϋποθέσεις του και μετά το κάνουμε. Εσείς πρώτα ανοίξατε τον δρόμο με φίλτρο ΝΟΣΕ. Ο δρόμος άνοιξε διότι πιέστηκε ο ΣΕ να παραχωρεί στις γραμμές. Ωραία. Οι οποίες και οι γραμμές δεν είναι σωστά. Προσπαθείτε να διασφαλίσετε την άνετη πρόσβαση των αυτοκινήτων και δεν ενδιαφέρεστε καθόλου για το θέμα ασφάλειας. Εμείς μιλάμε για ασφάλεια των πεζών και των κατοίκων των σπιτιών. Να φύγουμε εμείς για να μας φάει ο ήλιος. Όλα αυτά τα προβλήματα μπορούν εν μέρη να λυθούν αν το κάνετε μόνο δρόμο. Αυτό σας παρακαλώ. Θέλετε να σας πω να το κάνουμε. Όχι. Ακούστε με όμως, για να γίνει ένας δρόμος μονόδρομος, δεν αντιμετωπίζεται αυτός ο δρόμος ειδικά και ξεχνάμε όλα τα άλλα. Όχι βέβαια. Να σας πω, τώρα θέλετε να τα βάλουμε τους προηγουμένους. Δεν θα το κάνω, σας μιλώ ειλικρινά. Είμαστε συνέχεια. Ο Δήμος έχει μια συνέχεια και λέμε ότι για να κάνουμε να σχεδιάσουμε ένα δρόμο ότι θα είναι μονόδρομος, πρέπει να το δούμε και με τους υπόλοιπους δρόμους. Αυτό να το κάνουμε. Ένα. Πότε τον ανοίξαμε τώρα, να λέω. Μα να λέω για τους προηγούμενους. Δεν είναι πριν δύο μήνες τώρα. Σας παρακαλώ. Δεν είναι λεπτό να μιλήσω. Αν δεν μπορείτε, κλείστε το. Αυτό που λέτε, αυτό που λέτε για. Μισό λεπτό. Τι θέλετε να μου πείτε τώρα, να κάνουμε το γενικό προδρομικό σχέδιο. Έχετε καμία σχέση, ένα λεπτό. Σας παρακαλώ. Ανοίξετε το δρόμο, έφτασε. Μα απαντήστε, κύριε, ένα λεπτό. Μπορείτε να μιλάτε λίγο ήρεμα, σας παρακαλώ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος αντιπαλότητας. Ακούστε με λίγο. Ένα γενικό προδρομικό σχέδιο. Πότε ήρθατε και βρήκατε κλειστές πόρτες. Βλέπουμε και την ηρωνία του κυρίου Μαυρογόνα του και όλα. Τώρα μην ερχόμαστε τώρα. Μισό λεπτό. Λάβετε υπόψη αυτά που λέμε. Διότι εμείς δεν ήρθαμε τώρα να κάνουμε. Κύριε λογοθέτη. Αυτή την διαμαρτυρία. Φτάσαμε εκεί διότι έχουμε κάνει πολύ πολιτισμένες κινήσεις. Πολύ ωραία. Πήγαμε με χαρτιά. Έχει υπάρχει εξώδικο. Για το πώς τι θέλουμε να κάνουμε, έχουμε φέρει συγκοινωνιολόγο όλα. Ξέρετε πολύ καλά ότι έχουμε και μελέτη από συγκοινωνιολόγο και τοπογράφο. Και το αποτέλεσμα τι είναι, ότι μας ηρωνεύεστε. Μας γράφετε στα παλιά σας. Ποιος το είπε αυτό. Όχι εσείς, η Δημοτική Αρχή. Γιατί εγώ δεν είμαι. Αυτό που λέτε για το αυτό που λέτε για τις μονοδρομήσεις είναι απόλυτα σωστό. Ότι πρώτα μελετάς όλη την περιοχή και καθορίζεις ποιοι θα γίνουν μονόδρομοι κτλ. Εδώ όμως δεν έχουμε μια τέτοια περίπτωση. Εδώ υπήρχαν οι δρόμοι και απλά προσπαθούν
προσθέσατε έναν δρόμο. Άρα δεν αλλάζεις κάτι στην υπόλοιπη μάλιστα, κυκλοφορία. Αντιθέτως, διευκολύνεις. Λοιπόν, τι να τους δώσεις, γιατί τι κακό σου κάνει να τους δώσεις μία επιπλέον διέξοδο να περνάνε τα αυτοκίνητα και να είναι μόνο μια ροή και όχι δύο ροών μέχρι να μπορέσετε να εξασφαλίσετε τα έργα. Δεν επηρεάζει την κυκλοφορία τη περιοχή. Λοιπόν, για να ανοίξει ο δρόμο, τι πρέπει να γίνει. Εσείς τι θέλετε. Για να ανοίξει. Μία δέσμευση για την πλευρά σα. Μισό λεπτό. Πιστεύετε ότι εγώ τώρα εδώ θα σα πω να γίνω δρόμο στον δρόμο. Όχι, όχι. Δεν το πιστεύει κανεί αυτό. Τι θα κάνει. Μισό λεπτό. Μισό λεπτάκι. Έτσι, αν θέλετε, εσεί. Ναι, το καταλαβαίνω. Και εσεί έχετε εδώ πέρα τα αιτήματά σα και έχετε τα προβλήματά σα. Δήμαρχε, το πρόβλημα εδώ πέρα, τα ουσιώδη προβλήματα από ό,τι καταλαβαίνω είναι τρία. Το ένα είναι στα δύο σημεία τα οποία είναι στενός ο δρόμος, δεν υπάρχει πεζοδρόμια με αποτέλεσμα να μην μπορούν να είναι επικίνδυνο. Ένα είναι το πεζοδρόμιο. Ωραία, το δεύτερο είναι η ταχύτητα, ταχύτητα των αυτοκινήτων, η οποία αναπτύσσεται. Ωραία. Όχι ότι είναι σωστό. Έχω καθίσει εδώ σε φίλο, έχουμε πιει καφέ στο μπαλκόνι του, γιατί έχω αρκετούς παιδικούς φίλους και βλέπω το ότι περνάνε με 150 χιλιόμετρα ένα παράδειγμα. Εδώ περνάνε, μισό λεπτό αν θέλετε. Και το τρίτο ουσιώδες θέμα έχει να κάνει εδώ στο σημείο που είμαστε στο Γεφυράκι, όπου δεν υπάρχει σωστή ορατότητα. Δεσμεύτηκα εγώ προηγουμένως μαζί σας να μεταφέρω στον Δήμαρχο αυτά τα θέματα, να συζητήσουμε, θέμα στο συμβούλιο, να συζητήσουμε στο Συμβούλιο τις προτάσεις σας, αυτές τις προτάσεις να τις μεταφέρω εγώ προσωπικά με εκπροσώπους δικού σας στην τεχνική υπηρεσία, στον Αντιδήμαρχο. Έχουν γίνει όλα αυτά. Να τις μεταφέρουμε και στον Δήμαρχο. Έχουν γίνει όλα αυτά. Κάνετε λάθος. Κάνετε μεγάλο λάθος το ότι μπορεί να μην βγει και. Μα μου επιτρέπετε να μιλήσω κι εγώ. Έχουμε συζητήσει 100 φορές. Για να ανακαιριστεί ταχύτητα και δεν έχει γίνει τίποτα. Ναι. Αντί αυτού τα σαμαράκια απαγορεύονται, να ξέρετε. Δήμαρχε, εγώ είπα στους εργάτες προχθές γιατί πάρατε κολονάκια. Τι πρέπει να γίνει. Ωραία, ελάτε λοιπόν αύριο στο Δημαρχείο να συζητήσουμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Να είναι και ο κύριος Νικολάου και μαζί μου να συζητήσουμε ξανά τι έχει γίνει μέχρι τώρα και να προχωρήσουμε παρακάτω. Δεν έχει νόημα παραπάνω να κλείσουμε τον δρόμο. Αν θέλετε όμως να περπατήσουμε λίγο μαζί. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Βεβαίως τώρα αμέσως μετά. Αμέσως μετά. Ήρθατε όλοι εδώ στο σημείο. Οι κάτοικοι κάνουν μια διαμαρτυρία. Έχουν στον δρόμο για το πρόβλημα το γνωστό εδώ. Ναι, ναι, κοιτάξτε. Παρά το γεγονός ότι είναι. Έχετε κλείσει, λέω. Συμμερίζομαι απόλυτα την άποψη των κατοίκων. Υπάρχει όντως ένα μεγάλο θέμα εδώ, όπως και σε πάρα πολλά σημεία στο Δήμο. Η έλλειψη της εφαρμογής του Ελληνικού Πολυοδομικού Σχεδίου και της επέκτασης του ιδίου πόλης εδώ, στην περιοχή που είμαστε, και βέβαια και δίπλα από τις γραμμές του τρένου, όπως έχουμε πει, δεξιά και αριστερά το γραμμό να γίνει δρόμος, οπότε να διευθετηθεί το ζήτημα των καθέτων οδών. Και βέβαια απαιτείται ένας γενικότερος σχεδιασμός, διότι κάποιος λέει: θέλω να κάνω ένα μονόδρομο εδώ, πρέπει να υπάρχει ένας άλλος μονόδρομος που να παίρνει την αντίθετη κατεύθυνση. Έχουμε μιλήσει με τους κατοίκους αρκετές φορές. Έχουμε αναθέσει τον κύριο Νικολάου, τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, προκειμένου να συζητήσει τα προβλήματα εδώ του δρόμου. Και θα κάνουμε ένα άλλο ραντεβού αύριο πάλι με τον κύριο Μαυρογόνατο, δηλαδή τις τεχνικές μας υπηρεσίες ουσιαστικά και τον καθήλυνα αρμόδιο αντιδήμαρχο, προκειμένου να συζητήσουμε τη διευθέτηση των υπόλοιπων θεμάτων εδώ. Όντως υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα μεγάλο, όπως και σε πάρα πολλά σημεία στο Δήμο υπάρχουν ζητήματα με το κυκλοφορικό ζήτημα, αλλά δεν λύνονται με αυτόν τον τρόπο ούτε αύριο το πρωί. Σας ενημερώνω, επειδή άκουσα εδώ το Γενικό Πολυοδομικό, ότι ο μέσος όρος εφαρμογής ενός Γενικού Πολυοδομικού Σχεδίου στην Ελλάδα είναι περίπου 14 χρόνια. Είμαστε μόνο 7 μήνες εδώ. Αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα. Όχι, δεν περιμένω αυτό. Σας λέω, ακούστε με. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι λοιπόν, εγώ καλώ τους δημότες, ένα λεπτό, εγώ καλώ εδώ πέρα τους συνδημότες μου. Να ανοίξουμε το δρόμο μιας και 15 Αύγουστος. Είδατε και εγώ είμαι εδώ και ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας είναι εδώ. Συμμεριζόμενοι απόλυτα την άποψη των κατοίκων. Τους καλώ λοιπόν να ανοίξουμε το δρόμο προκειμένου να εξυπηρετήσουμε τους επισκέπτες του Λουτρακίου και θα είμαστε εδώ να λύσουμε οποιοδήποτε θέμα λοιπόν, προκύψει. Θα ανοίξουμε το δρόμο. Δείχνοντας καλή θέληση, ο δρόμος θα ανοίξει. Αλλά ζητάμε από τον Δήμαρχο να πάμε στο γραφείο του μέσα σε ένα δεκαήμερο. Και αύριο. Και αύριο, αν μπορείτε, εγώ είμαι εδώ. Να μιλήσουμε. Και αύριο, αν θέλετε, είμαι εδώ. Και να δεσμευτεί. Κάνα πρόβλημα. Να πράγματα όσο γίνεται πιο γρήγορα. Έχουμε βρει. Θα έρθουν, ξέρουν και θα έρθουν. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, εντάξει. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ. Χρόνια πολλά σε όλους.